Να σκουπίσω τα χεράκια και μετά να σου δώσω το χέρι. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Καλώς όρισες λοιπόν στην Καλώς εκπομπή μου. Χαίρομαι που μου έστειλες το email και πρότεινες να μας κάνεις το λικέρ το χιώτικο με τη μαστίχα τη χιώτικη. Είναι η μαστίχα η οποία γίνεται, είναι χιώτικη βέβαια η πρώτη ύλη, αλλά γίνεται με μυστικά και συνταγές δικές μας. Γιατί έχουμε μια ιστορία στον χώρο, περίπου τα 100 χρόνια, αλλά πάνω απ' όλα είναι αυτό που είπατε προηγουμένως, η ποιότητα των υλικών και η φροντίδα. Οπωσδήποτε, είναι βασική προϋπόθεση. Έχετε κάποια παραγωγή από λικέρ μαστίχας ή άλλα λικέρ? Έχω μια σειρά, καταρχήν, βγάζουμε τη μαστίχα λικέρ, η οποία είναι απόσταγμα φυσικής μαστίχας. Δεν είναι αραιωμένο ζαχαρόνερο με αρωματισμό, που εσείς πολύ ξέρετε τι σημαίνει αυτό. Ακριβώς. Αλλά είναι από απόσταξη, με σύνδεση κι άλλων πραγμάτων, που βγαίνει ένα αποτέλεσμα μοναδικό. Έτσι κι αλλιώς η μαστίχα είναι μοναδικό στον κόσμο σαν προϊόν. Αλλά αυτό το κάνει μοναδικό ο τρόπος παρασκευής, τα μυστικά. Μάλιστα. Και θα ήθελα στο τέλος. Θα μας τα πεις τα μυστικά ή θα τα πεις? Ένα μέρος θα το πούμε, θα τα πούμε ένα μέρος. Θα τα πούμε. Τα περισσότερα θα τα πούμε, πάντως δεν είναι απλά τα πράγματα. Το φυσικό προϊόν είναι φυσικό. Είναι φυσικό. Λοιπόν, να πούμε στη διαδικασία. Την κάρτα με τα υλικά. Πάμε να δούμε την κάρτα με τα υλικά. Λικέρ μαστίχας. Υλικά για 1 λίτρο. 250 γραμμάρια ινόπνευμα ποτοποιίας. 30 γραμμάρια δάκρυ μαστίχας χείου. 5 γραμμάρια αστεροειδές. Ένα μικρό ξυλάκι κανέλας. Το ξύσμα ενός λεμονιού. 2 σπόρους κακουλέ. Για το σιρόπι θα χρειαστείτε 550 γραμμάρια νερό, 150 γραμμάρια ζάχαρη. Λοιπόν, θα ακούσουμε τώρα τα μυστικά του κυρίου Βλάση για την παρασκευή του λικέρ μαστίχας. Πάμε λοιπόν. Πάμε. Λοιπόν, ξεκινάμε από τη μαστίχα. Παίρνουμε φυσική μαστίχα δάκρυ χείου, το οποίο να είναι και καλή σε ποιότητα πάντα, και βάζουμε 30 γραμμάρια. Θέλεις να ζυγίσουμε? Όχι, δεν ξέρω αν έχετε τέτοιο. Να φέρω τη ζυγαριά? Έχω, αν θέλεις. Ναι. Αν θέλεις να ζυγίσεις ποσότητα, έχω εδώ τη ζυγαριά, μπορώ να τη φέρω και να ζυγίσεις. Λοιπόν, έλα και να σου δώσω ένα κουτάλι για να μπορέσεις να πάρεις από αυτό το μεγάλο κουτάλι. Από εδώ. Να πάρεις. Έχουμε λοιπόν 30 γραμμάρια μαστίχα. Αυτό με το χέρι. Δεν πειράζει. Εγώ το πιάσα με το χέρι, αλλά... Μια χαρά, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Δεν είναι δύσκολο. Εκεί πέρα. Αυτό λοιπόν το ρίχνουμε μέσα σε ένα σκεύος, το οποίο θα κλείνει. Πρέπει να έχει καπάκι και να κλείνει. Ναι, βέβαια, σε συνέχεια αυτό θα γίνει, διότι πρώτα πρέπει να τα πλύνουμε, γιατί μετά θα βάλουμε το ινόπνευμα μέσα. Ζυγίζουμε τα υλικά, βάζουμε και το αστεροειδές αυτό το οποίο δίνει γεύση, συμπληρώνει τη γεύση. Έτσι, 5 γραμμάρια, το βάζουμε και αυτό μέσα. Βάζουμε ένα ξυλαράκι κανέλας, μικρό, για να μην είναι πολύ μεγάλο και μας δώσει μεγάλο αυτό. Έτσι κι αλλιώς αυτό. Και βάζουμε και λίγο κακουλέ μέσα. Λίγο κακουλέ, 2 σπυράκια. Είναι αρκετό, γιατί είναι μικρή ποσότητα. Μιλάμε για συνταγή 1 λίτρου. Αναλογία για 1 λίτρο. Δεν είναι για μεγάλη ποσότητα. Αυτό λοιπόν, αφού το βάλουμε μέσα από το βράδυ και το πλύνουμε καλά, το αφήνουμε από το βράδυ να μουλιάσουν, γιατί και τα σπόρια θα να μουλιάσουν. Όταν λες το πλύνουμε καλά με νερό? Με νερό, ναι. Το πλένουμε αυτά, τα πλένουμε όλα με νερό. Τα πλένουμε με νερό, το βάζουμε από το βράδυ να μουλιάσει, για να μουλιάσουν καλά οι σπόροι, και την άλλη μέρα το βάζουμε σε ένα σουρωτήρι, το σουρώνουμε και ξαναρίχνουμε νερό από τη βρύση μέχρι που να καθαρίσει καλά το προϊόν, να είναι καθαρό. Μάλιστα. Από σκόνες και από όλα αυτά. Στη συνέχεια παίρνουμε και βάζουμε το ινόπνευμα, το οποίο τώρα δεν είναι εδώ εύκολο να το ζυγίσουμε, αλλά θα βάλουν οι κυρίες που μας παρακολουθούν 250 γραμμάρια. Ινόπνευμα ποτοποιίας. Πέστε ότι αυτό το πλύναμε, το έχουμε φροντίσει
Το βάζουμε λοιπόν Είναι έτοιμο και ρίχνουμε το και ρίχνουμε το ενόπνευμα. Καθαρό ενόπνευμα. Καθαρό ποτοποιίας. Γιατί αλλιώς δεν κάνει. Όχι φαρμακευτικό, φίλες και φίλοι, προσέξτε το. Εξωτερικές χρήσεις είναι αυτά. Δεν κάνουν του φαρμακείου ή τα σούπερ μάρκετ αυτά. Πρέπει να είναι ποτοποιίες. Είναι βασικό αυτό. Η πρώτη ύλη είναι. Και μία φίλη με ρώτησε για το λικέρ στο λεμοντσέλο που κάνουμε. Αντί να βάλει το ενόπνευμα, έβαλε βότκα. Εντάξει είναι και η βότκα, καλή μου φίλη. Μια χαρά θα γίνει το λικέρ. Ναι. Μόνο ότι όταν βάλεις τέτοια πράγματα μέσα, θα διαφοροποιείς τη γεύση του προϊόντος. Δηλαδή ξέρεις ότι. Μα και εσύ βάζεις διάφορα και. Θέλει ενόπνευμα, το ενόπνευμα είναι η πρώτη ύλη, είναι ουδέτερη. Ακριβώς. Αλλά η βότκα είναι ουδέτερη. Είναι το μόνο ποτό που δεν έχει αρώματα. Ακριβώς. Δεν έχει αρώματα. Δεν μπορείς να βάλεις τζιν, το τζιν έχει άρωμα. Δεν μπορείς να βάλεις ουίσκι. Έχει χαρακτηριστικό άρωμα. Έτσι, γι' αυτό κάνει τη διαφορά. Λοιπόν, εδώ τώρα αυτό το πράγμα το κλείνουμε σε ένα σκεύος για τουλάχιστον για 40 μέρες για να πάρουμε τα αρώματα και τα αιθέρια έλαια της μαστίχας. Το κλείνουμε σφραγισμένο. Σφραγισμένο και το για 40 βάζουμε, μέρες τουλάχιστον. Δεν χρειάζεται ψυγείο. Όχι. Κάπου αυτό σε ένα σκιερό μέρος. Να μην είναι σε μέρος αυτό άρχισε να παίρνει χρώμα ή το να πω κάτι γιατί θα την πάθουνε. Να μην είναι